Οι Πατσάνες, η κόντρα εκεί από τον Κουκαλίδη και η μπάλα είναι πλάγιο out για την ομάδα της Ακαδημίας. Πλάγιο out από τα δεξιά με τον Πατσάνη. Θα έρθω από εκεί μετά, θα έρθω μετά. Ναι, θα στείλω ένα παιδί να ξεκινήσει το παιχνίδι και ένα τεταρτάκι και για τις 2 παρατέταρτο θα έρθω εγώ. Ναι. Θα έρθει. Καλά γεια. Βαλαής. Πιέζεται εκεί τα κάτσε από τον Κωνσταντίνο. Η κόντρα όμως θα την κερδίσει και πάλι. Πάσα που γίνεται τώρα για τον Παπαφλωράτο. Θέλει να παίξει με τον Βαρότσι τον A2. Παπαφλωράτος τώρα από τα δεξιά θα βγάλει και τη σέντρα. Κατεβάζει και ο Ριπιάδης στο δυνατό σουτ που γίνεται εκεί από τον Βαρότσι. Μπράβο Γιώργο! Πολύ καλό ήταν έτσι! Πολύ καλό! Λαζαρέ, πιο γρήγορα στο κέντρο αγόρι μου εκεί πέρα. Πάσες! Μπράβο Γιώργο, καλό! Συνέχεια στο παιχνίδι μας τώρα το ελεύθερο από τον Αναστασιάδη, κεφαλιά του Καρυπιάδη. Και έχουμε το φάουλ εκεί. Φάουλ που θα κερδίσει εκεί τώρα για την ομάδα της Ακαδημίας του Τσιμπίνης. Καρυπιάδης τώρα είναι αυτός ο οποίος εκτελεί αυτό το φάουλ και αφήνει αριστερά για τον Ξανθόπουλο. Ξανθόπουλος τώρα με την μπάλα. Για να κάνει την μπάσα θα διώξει ο Λιάμος. Η μπάλα θα φτάσει τώρα πίσω εκεί που είναι ο Κόντος. Κόντος στο γέμισμα. Ξένος. Βγάζει προς την παλιά αριστερά για τον Κουκαλίδη. Κουκαλίδης για να κατεβάσει την μπάλα. Να την πάρει στην κατοχή του εκεί που θα κόψει όμως ο Δαρόγλου. Μπάλα και πάλι στα πόδια των παιχτών των Πέμπιδων. Τελικά οι κόντρες εκεί ευνοούν του Γιαννακίδη. Το Χρήστο, Γιαννακίδης ο Χρήστος θα κάνει και την πάσα τώρα. Η κόντρα που γίνεται εκεί. Κερδίζει ο Μουτζουρούνης και απομακρύνει και βγάζει την πάσα για τον Σίσκο. Σίσκος, πάσα που γίνεται για τον Παλαή. Παλαής εκεί με τον Ξανθόπουλο. Επιμένει ο Παλαής και έχουμε σφύριγμα, έχουμε φάουλ. Φάουλ για την ομάδα. Το φάουλ είναι για την ομάδα της Ακαδημίας. Φάουλ που εκτελέστηκε γρήγορα, η πάσα που θα γίνει μπροστά. Ο Λιάμος είναι αυτός ο οποίος θα βγει, θα διώξει την μπάλα, θα τροφοδοτήσει. Εκεί που πάει η μπάλα όμως είναι ο Γιαννακίδης, ο οποίος και θα μαζέψει με το κεφάλι, θα τροφοδοτήσει τον Αναστασιάδη, ο οποίος θα μαζέψει την μπάλα στην αγκαλιά του. Αναστασιάδης τώρα το δυνατό βολέ. Κεφαλιά εκεί στο χώρο του κέντρου από τον Καλούδη. Γιαννακίδης ο Χρήστος και πάλι πίσω για τον Αναστασιάδη. Αναστασιάδης όπως με τα πόδια που μακρύνει. Μπάλα δεν θα περάσει. Δεν θα φύγει πολύ μακριά. Ο Μουτζουρούνης θα αλλάξει παιχνίδι απέναντι για τον Κουκαλίδη. Μπάλα περνάει. Σύσκος εκεί διεκδικεί. Να δούμε αν θα προλάβει. Προλαβαίνει, κρατάει την μπάλα στον αγωνιστικό χώρο. Τη γυρίζει πίσω για τον Καρανικόλα. Καρανικόλα στα κοπή. Θα κερδίσει ο Καρυπιάδης. Καρυπιάδης βγάζει προς την παλιά για τον Αμπράζη. Αμπράζης. Μπάλα είναι πλάγιο out εκεί από τον Ξένο. Πλάγιο out για την ομάδα που εκτελέστηκε για την ομάδα της Ακαδημίας του. Γύρισμα που θέλει να γίνει εκεί από τον Καρυπιάδη. Μπάλα θα περάσει. Θα καταλήξει out, λέει ο ρέφερι. Μαμάης αριστερά για τον Καρανικόλα. Περνάει η μπάλα εκεί που έρχεται από πίσω ο Γιαννακίδης να διώξει. Κεφαλιά που γίνεται εκεί από τον Αμπράζη. Απομακρύνει την μπάλα ο Ξένος. Επιμένουν με το Κοκαλίδι εκεί οι παίκτες ομάδος των Μπέμπιδων. Εκεί που θα κερδίσει και να φάω λίγα μέτρα κάτω από το χώρο του κέντρου. Φάουλ που εκτελείται για την ομάδα των Πέμπιδων. Καλοτραβηγμένο μέσα στην περιοχή. Μπάλα όμως θα φύγει απευθείας. Φάουλ που εκτέλεσε ο Καλούδης. Μπάλα πέρασε out όμως. Συμπληρώσαμε 14 λεπτά στο παιχνίδι μας και το 0-0 εξακολουθεί να παραμένει μεταξύ της ομάδος των Μπέμπιδων και της Αθλητικής Ακαδημίας Γιάννητσων. Αναστασιάδης τώρα στο ελεύθερο. Κεφαλιά που θα γίνει και από τον Πατσάνη. Η μπάλα θα φτάσει στο Δαρόγλου. Δαρόγλου
Θα βγει μπροστινή πάσα για τον Αμπράζη. Αμπράζης εκεί με τον Ξένο. Μπάλα όμως είναι τελικά κόρνερ. Σισκό, γύρνα εσύ, Γιώργο, έλα εσύ πάνω, άσο Σίσκο γυρίζει. Έλα, μακριά από τους παίκτες, εδώ. Το κόρνερ που εκτελείται. Το γύρισμα του Καρυπιάδη. Η μπάλα θα περάσει λίγο out από τα δοκάρια της εστίας του Μαμάη. Σάβα, λίγο. Σαν το κέντρο. Έλα, κόντος. Έλα, Γιάννη, την πάρα κοιτάμε. Γιάννη. Κόντος. Μαμάη στο ελεύθερο. Γιάκο. Έλα. Γύρισμα που θα γίνει, θα διώξει την μπάλα ο Λιάμος. Κατεβάζει ο Γιαννακίδης, αφήνει δίπλα. Καρυπιάδης. Θα βγουν οι παίκτες ομάδας στον Πέμπιδον. Βαλαής τώρα με την μπάλα. Βαλαής τώρα πάει σαν τελική προσπάθεια από τα δεξιά. Θα κάνει και την πάσα. Προλαβαίνει εκεί όμως ο Καρυπιάδης. Τσιμπάει την μπάλα. Η μπάλα γυρίζει πίσω. Και ο Αναστασιάδης θα μαζέψει την μπάλα στην αγκαλιά του. Το δυνατό βολέ. Κράτα λίγο και 3 μέτρα όταν πάρει την μπάλα. Έλα, πάμε. Μην μιλάς τώρα. Κράτα. Δώσε. Στην μπάλα. Μπάλα θα περάσει. Προχωρά, Αποστολή. Γιάννη, φύγε. Θα φτάσει τώρα στα πόδια του Μουτζουρούνη. Μουτζουρούνης κάνει προς την μπαλιά. Για τον Παπαφλωράτο. Γιαννακίδης εκεί πάει πιο γρήγορα στην μπάλα. Παραχωρεί το πλάγιο out. Πλάγιο που εκτελέστηκε. Κερδίζουν εκεί και θέλουν να απομακρύνουν την μπάλα. Μπάλα κοντράρει όμως το σουτ που θέλει να γίνει εκεί από τον Καλούδη. Η μπάλα καταλήγει κατευθείαν στην αγκαλιά του Αναστασιάδη. Το δυνατό βολέ τώρα από τον Αναστασιάδη. Μπάλα θα περάσει εκεί τώρα από τον Παπαδόπουλο. Θα διώξει όμως ο Ξένος. Κεφαλιά από τον Ξανθόπουλο, μπάλα πλάγια. Κόντος. Βαλαής τώρα θέλει να κατεβάσει. Γιαννακίδης. Κόντρα που γίνεται εκεί τώρα. Παπαφλωράτος. Παπαφλωράτος προλαβαίνει και απομακρύνουν την μπάλα οι παίκτες με τον Καρυπιάδη και τροφοδοτεί τον Αμπράζη. Αμπράζης γυρίζει πίσω την μπάλα. Παρέμβαση εκεί του Παπαφλωράτου. Η μπάλα είναι πλάγιο out για την ομάδα της Ακαδημίας με τον Ξανθόπουλο να το εκτελεί. Ξανθόπουλος θα βγάλει και την πάσα. Δεν είναι καλό το κοντρόλ εκεί από τον Κωνσταντίνο. Κερδίζει ο Παπαφλωράτος. Παπαφλωράτος για τον Ξένο. Ξένος. Μπάλα θα φτάσει κατευθείαν στον Αναστασιάδη. Δυνατό βολέ από τον Αναστασιάδη. Κόντρα που γίνεται εκεί. Θα διώξει την μπάλα τώρα ο Γιαννακίδης. Περνάει μπάλα από τον Δαρόγλου. Έρχεται ο Ξένος εκεί, ωραία με προβολή, θα διώξει την μπάλα, κερδίζει ο Καρυπιάδης. Καρυπιάδης εκεί τώρα να δούμε, έχουμε σφύριγμα, έχουμε φάουλ. Φάουλ για την ομάδα της Ακαδημίας.